Τι κάνουμε Ωραία. σε αυτό το παιχνίδι? Είναι Dead by Daylight αλλά στο Roblox. Τι Dead by Daylight ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα γιατί είμαι ο Jason. Μαλάκα Νικόλα γαμώ το σπιτάκι στο μπασταρδάκο. Τι άλλο? Ναι, τι κάνω. Να μας σκοτώσεις! Α, Μπερά. Δίλε. Εγώ είμαι survivor νομίζω. Left 4 Dead. Κι εγώ. Left Ο 4 Νταμάρας Dead. είναι ο killer. Ο Νταμάρας είναι ο killer. Φαντάζομαι είναι ο Θέμης. Εγώ Ο Θέμης είναι. Θέμης, ο μαγειρεμένος. What the fuck. Αντρά κάνεις record το point of view σου. Α, ξανακάνω. Αλέξης κατέβαγε bait. Σε βάρεσα αυτά φορές τώρα. Ωραία. Τι γίνεται? Παιδιά μου άφησε. Βοήθεια με! Βοήθεια! Θα πεθάνω! Βοήθεια! Δεν μπορώ μπρο. Είμαι μακριά εγώ. Θα σας γαμίσω. Θα σας γαμίσω. Βλέπω τον Αντρέα να πεθαίνει. Με παίρνει η μάνα μου. Γιατί? Με παίρνει η μάνα μου. Περίμενε. Με παίρνει η μάνα μου. Έλα μαμά. Και κατά τα άλλα μιλάει με τη μάνα του λες και δεν έγινε τίποτα. Μ' αφήσατε μόνο. Δεν με αφήσανε μόνο. Έστρεψα. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω το Απλά αμαρόσκυλος. κάτω. Ο Νταμαροκαβλιάρης. No way, σκοτωθήκαμε με τον Θέμη ρε μάλλον. Όχι τον... Βασίλη, ψήσου να μπεις κι εσύ. Μου το έχει πει 6 φορές. Δεν μ' αρέσει το Roblox. Δεν θέλω. Είμαι ο Βασίλης και έχω βάλει το μικρόφωνο στον πάτο μου. Ναι, δικό μου αστείο by the way. Είναι δικό μου, είμαι ο Ανδρέας και έχω βάλει και το δικό μου μικρόφωνο στον πάτο μου. Είμαι ο Νικόλας και είμαι χοντρός. Θα πούμε game, θα γίνει. Έχει Δεν θα ξέρω timer, κανένα έχει Νικόλα timer τώρα. πάνω από το κεφάλι σου. Δεν είναι πάνω το κεφάλι μου, είναι πάνω στην οθόνη μου. Αυτοκτόνα. Πού Κάνα μαλακία. είστε? Έχω tracker, μπορώ να ακούω τον Ανδρέα. Γιατί να μπορώ να Έρχεται πάω, κοντά μας, εντάξει. έρχεται κοντά μας, έρχεται κοντά μας. Το βλέπω. Όχι, Α, με κυνηγάει. Παιδιά, λίγο βοήθεια. Όχι. δεν μπορώ. Πάλι το μέσα ραγαμότο. Νικολάς, θα σε Νικολκλάσω. Όχι. Σόφα. Μπρο. Αου. Θέμη! Μπρο, μπέσα τώρα, άμα δω μπροστά μου τον Νικόλα θα κάνω crash out. Γάμο Θέμη, εμφανίσου γάμο το σπιτάκι σου. Θέμη, εμφανίσου. Οκ, body, οκ. Ανδρέα, δεν είμαι ο Θέμης, Ανδρέα, δεν είμαι ο Θέμης. Στα αρχίδια μου, έλα να πεθάνεις. Δεν είμαι ο Έλα Θέμης. τώρα. Θέμη, please. Πεθάνω, please. Νικόλα, κάτω γαμμένο τελευταίο generator, ρε φίλε. Προσπαθώ να το βρω, δεν ξέρω πού είναι. Έλα ρε μαλάκα. Τζουκ. Φύγε, τι πάνε ρε μαλάκα. Όχι, δεν είναι αυτό. Ταμάρα, πάτε κάτω, Ταμάρα. Έκανα το σπίτι. Πέθανα. Τι να πάω να κάνω, ωραία. Εδώ είναι. Έχει spectate. Μα όχι. Άμα. Βασικά δεν ξέρω. Έχει Νικόλα. Ταμάρα, γιατί ήρθες εδώ, σπάσε λίγο την περισπασμό. Βλάκα, Ταμάρα, φύγε. Το έχετε να ξέρετε και να το είχα τελειώσει. Δώτος. Τον ακούω, πού είναι? Δεν ξέρω, bro. Πού είναι το σκανάρις? Ναι, είναι αρκετά. Α, εδώ είναι. Δώτος. Γιατί δεν έπαιρνε, ωραία, ω μαλάκα. Πότε το κάνα το generator, ρε μαλάκες. Πριν πολλή ώρα. Στο πρώτο λεπτό Μπρο, είσαι τι με να τον κάνω, Μπούτσο. πάνω του έπεσα.
Ταμάρα, μπορούμε να το συζητήσουμε έτσι. Ταμάρα, είμαστε πάτσι. Bro, Δεν έχω... πώς έκανες Ταμάρα, fuck up ο το γύρος είναι Generation. πάρα πολύ καλός. Bro, at this point δεν είναι fair ρε μαλάκα με την Ταμάρα. 4-2-1 πρέπει να τον κάνουμε. Τι κάνουμε, μου κάνει πικαμπού. Όχι! Με έπιασε. Ναι. Πρέπει να με σώσεις. Έρχομαι τώρα. Μην έρχεσαι, εδώ κοντά είναι. Θέμη, άμα ξαναγελάσει, Α, μαλάκα θα πέθανα. έρθω σπίτι σου. Είναι από πίσω. Είναι ωραίο να είσαι killer, bro. Αρχίδια μου. Τέλειωσα το game σε ένα λεπτό. Χοντρέ μαλάκα. Δεν ξέρω να παίζω και χαίρεται το μικρό στο πουλάκι που δεν το βλέπεις καν μέσα από τη χοντρή την κοιλιά σου μαλάκα. Δεν χαίρομαι. Χαίρομαι Την τριχωτή ρε βλάκα, την τριχωτή, την τεράστια. Χαίρομαι για το Γάμο το Θέμη. Χαίρομαι για το Θέμη. Που είναι σαν τετράγωνος μαύρος μαλάκας που έγινε μικροτσούτσουνος βλάκα. Αυτός δεν το, όχι, δεν το βλέπει επειδή ξέρω εγώ είναι χοντρός, δεν το βλέπει επειδή είναι τόσο μικρό το πουλάκι του ρε βλάκα. Και τα δύο. Τι ποιον λες τώρα. Νιάου. Είναι αρκετά κοντά. Είναι Ναι, πολύ και εγώ να κοντά. ξύνω τα παπάρια μου. Ταμάρα, φύγε. Ταμάρα, έλα, φεύγουμε. Εδώ είναι, εδώ είναι, εδώ είναι. Ω, μπρε, έφαγε bait. Πώς το είπες έτσι ρε μαλάκα. Μπρε, ήμουν απάνω του κυριολεκτικά. Ήμουνα μέσα του και δεν στόχισε. Έφαγε bait. Έτσι θα κάνεις beater μαλάκα. Πάλι έφαγε bait. Bro, τι είναι τα hitbox αυτό το παιχνίδι. Δεν Έφαγε έφαγα bait, bait, πάλι τα έφαγε hitbox στο bait, παιχνίδι πάλι μου. έφαγε bait, Κολλάω. Έφαγε bait. Excuses, bro, ότι κολλάει. Πάλι έφαγε bait, μπάλα. Θέμη αυτό το bait που έφαγες bro. Μαλάκα. Έφαγες bait. Σε έχω σκοτώσει 7 φορές. Έφαγες bait, έφαγες bait. Όχι, μα δεν έφαγες bait βασικά. Τα αρχίδια μου τα τεράστια έφαγες. Target Andreas. Θυμήσέ μου λίγο ρε μαλάκα, τι γεύση έχουν τα αρχίδια μου. Μιλάει το μαλάκα. Τι γεύση έχουν τα αρχίδια μου. Θυμήσέ μου λίγο, τι γεύση έχουν. Ωραία, μαλάκα. Έφαγα bait από τον εαυτό μου. Μαλάκα, Θέμη, τόσο μικροτσούτσουλος ρε παιδί μου δεν γίνεται. Πώς γίνεται να τρως τέτοιο bait, όχι τώρα με έβγεσαι, μετά από 100.000 χρόνια μαλάκα. Κάτι γάμο το Μετά από 100.000 χρόνια. Έφαγες bait 100 φορές βλάκα. Θέμη, το συζητάμε, Θέμη, το συζητάμε. Μαλάκα Νικόλα. Δεν σου κάνω πλάκα. Έφαγα bait από τίποτα. Εγώ θα στρώσω bait ρε βλάκα. Δεν μπορείς να το σκοτώσεις. Μιλάς εσύ μαλάκα, σε γαμίσα με το παιδί. Όχι ρε. Σε γαμίσα. Όχι, νόμιζα μπορούσα να κάνω bait. Τι γεύση έχουν τα αρχίδια μου. Έκανε ulti να ξέρετε. Εσύ πού το ξέρεις. Τον άκουσα. Ταμάρα, θα σε δεν γαμίσω το κάνει το ulti. πάσαρο το μαλαξιμένο το γαμμένο. Πού είσαι? Αδερέ, τι Ταμάρα, κάνεις. βοήθεια. Προσπάθησα να το κάνω bait. Δεν πάει έτσι το baiting. Έλα κύριε Ντάρσι, το έχεις. Κάτσε. Κύριε Νταρσόπουλε. Καμπερώνεται. Δεν Τι έχουμε- κάνει? Δεν ξέρω. Και δεν έχουμε και abilities γαμώτο, δεν έχω ability. Εγώ δεν μπορώ να σνιτσάρω. Έτσι το βλάκα. Νομίζω πέρασα από μπροστά σου. Καθυστερημένος. Μαλακά, πέρασα από μπροστά σου και απλά σ' αγνόησε ρε. Δεν τον είδα καν. Είδε το skin σου και λέει he's one of us. Ναι, επειδή έχω Jason avatar γι' αυτό. Ναι. Όχι τόσο είναι ότι δεν σε είδα. Ναι, Μαλακά, πέρασα από μπροστά του ρε μαλάκα. Έφυγε τώρα. δεν ξέρω πού να Είσαι πάω. καθυστερημένος ή Κόλλησα αμέας. πάνω στο αντι. Το ήξερα. Το ήξερα. Έλα, Έχουν ρε, μπάσταρδο μαλάκες, το μην με αφήνετε μαλάκα. μόνο μου, φοβάμαι μόνο. Είναι μπάσταρδο, δες τι κάνει ρε μαλάκα, δες τι κάνει, δες τι κάνει. Μου χρησιμοποιεί συνέχεια την Q τώρα για να έρθει από πίσω μου να κάνω generator, γκέι. Νικόλα, το έχεις. Νομίζω. Ναι, Νικόλα. Κάνω generator.
Κάτσε να καταλάβω. Πάνε σώσω τον Ταμάρα, ρε. Γιατί Α. να σώσει τον Ταμάρα. Ρε μαλάκα, γιατί. Α, ξέρω εγώ. Ταμάρα σε πήραν. Σε πήρε. Μαλάκα, Νικόλα, άστα generators, ρε ηλίθιε. Βασικά δεν την έχει, άκυρο. Όχι ρε μαλάκα. Ταμάρα, άσε με να πεθάνω και φύγει απλά. Κέρδισε το game. Ναι. Περίμενα να γίνω εγώ killer. Περίμενα να γίνω εγώ killer. Αλλά άμα γίνω εγώ τον κάνω target κατευθείαν. Δες τι κάνει, δες τι κάνει, μπρο, δες τι παρακαλώ. κάνει. Με πάει στο πιο κοντινό, δες εδώ γκέουλα. Ας με βγάλει killer να ξέρεις. Ας με βγάλει κύριε κουκαρισμένος. Κοίτα τον καπερώνεται. Νικόλα, μαλάκα, η τσίριδα που θα πετάξει θα είναι τέλεια. Άντρε το έδες αυτό. Το είδα. Τι ήταν αυτό? Μαλάκα. Δεν ξέρω, Θέμη. Εσύ μου πεις. Νικόλα, πρόσεχε. Είναι ούλτη. Όχι ρε μαλάκα. Νικόλα, μη σε σκοτώσει, ρε φίλε. Πρέπει να καταλάβω πού είναι ρε μαλάκα. Δεν έχω ιδέα. Α, μαλάκα κρύβομαι. Κυριολεκτικά τον βλέπω μπροστά μου. Πώς. Τι πώς. Άμα είσαι τυφλός, ρε μαλάκα, Θέμη. Λέγεται γωνία κάμπινγκ. Πες μου ότι πάλι πέρασε από μπροστά σου. Μαλάκα, πάλι πέρασε από μπροστά σου. Θέμη, είσαι ηλίθιος. Πού στο μπούτσο είναι ρε μαλάκα. Καθυστερημένος. Είσαι καθυστερημένος. Είναι κάμερα μαλάκα. Είσαι καθυστερημένος. Ελάτε κι άλλο, ελάτε κι άλλο. Ελάτε κι άλλο, μπρο, ελάτε κι άλλο. Τώρα Θα φάει με κούκα target, αυτό το ρε παιδί. μαλάκα. Ναι, θα πας. Θα πας μαλάκα. άμεσα για target. Μαλάκα, πώς τα κατάφερα. Oh my god. Μάγκες, εγώ κάνω τα generators καλά. Νταμάρα με αφήνεις να κάνω τα generators. Δηλαδή, και να με βλέπεις, δηλαδή, άσε με. Οκ. Αγαμό, ήμουν αγχωμένος. Το είδα αυτό. Αδρά, είδα τη σκόνη του. Αδρά, είδα τη σκόνη του. Αδρά, είναι από πίσω σου. Αδρά, σε κυνηγάει. Το είδα αυτό. Πέθανα, Της πέθανα. Μη μ' αφήνετε μόνο, μη μ' αφήνετε μόνο. Θα πάρω το chance. Δεν προλαβαίνω. Όχι, Θέμη. Α. Θέμη. Για Αδρά, γιατί πήρες κι εσύ το Έλα. chance. Πέθανα. Νταμάρα κάτω απλά. Νταμάρα, το παρατάω. Σάικ, οκ. Μπορείς να δεις μέσα από τον τοίχο, τι? Όχι, απλά έχω καλό sound queue. Δεν κολλάει με δίπλα σου. Δεν κολλάει με δίπλα σου. Ωχ, το μίσαρα. Ω. Ρε μαλάκα. Μπρο, έχω πολύ καλό sound queue σε αυτό το game. Κότσο με. Kotsovoulos.com